Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 18 Φεβρουαρίου του 2023. Υπάρχουν σημαντικές εξελίξεις, φυσικά συνεχίζεται το δράμα με τον σεισμό. Πραγματικά εκτιλήσονται τραγικές καταστάσεις, βλέπω τους πολίτες εκεί, τα μυρολόγια τους εκεί στο Παζαρτζίκ που είναι οι Κούρδοι Αλεβίτες, κάτι μυρολόγια που σου σκίζουν την καρδιά. Μόνοι τους οι άνθρωποι, το κράτος δεν είναι ακόμα εκεί, μάλλον είναι το κράτος για να καταστέλει την αλληλεγγύη μεταξύ των πολιτών, έτσι. Και μάλιστα κάπου διάβασα ένας που διετέλεσε υπουργός άμυνας στο Ισραήλ, νομίζω Γιάλομ, έγραψε ένα απίστευτο σχόλιο. Οι περισσότεροι που σκοτώνονται στον πόλεμο, που σκοτώθηκαν στο σεισμό, είναι Κούρδοι. Ο σεισμός χτύπησε την καρδιά του Κουρδιστάν και επέριψε ευθύνη στο τουρκικό κράτος. Τώρα δεν ξέρω γιατί το έγραψε αυτό, αλλά είδα ένα Twitter. Λοιπόν, να πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε λίγο από την Ουκρανία, από τον πόλεμο στην Ουκρανία, να κάνουμε έναν μικρό απολογισμό για να ξέρουν πού βρισκόμαστε και να ξέρετε και ποια είναι η άποψη της εκπομπής του, ομιλούνται για το θέμα. Λοιπόν, καταρχάς είναι γνωστό ότι οι δύο λαοί, Ουκρανοί και Ρώσοι, έχουν πολύ στενούς δεσμούς, θα έλεγα ακατάλητους δεσμούς, από κάθε άποψη. Και αναφέρομαι και πολιτισμικούς και θρησκευτικούς και εθνικούς, έχουν δεσμούς. Μάλιστα θυμάμαι ότι όταν διάβαζα τα βιβλία της ρωσικής λογοτεχνίας, τα περισσότερα, το σενάριο εκτιλισσόταν το καθενός βιβλίο γύρω από την Ουκρανία και σε αυτή την περιοχή. Εν πάση περιπτώσει, ιδρύθηκε το κράτος της Ουκρανίας, συμπεριέλαβε εδάφη τα οποία παραδοσιακά, τώρα εντάξει αυτά δεν μιλώ αναθεωρητικά, προσπαθώντας να εξηγήσω τι συνέβη στην ιστορία, η Δυτική Ουκρανία, ένα μέρος της Δυτικής Ουκρανίας είναι πολωνικά εδάφη, τα οποία μάλιστα οι Πολωνοί τα διεκδικούν. Ένα μικρό μέρος λιθουανικά, και με λιθουανική εννοώ και με ανθρώπους που έχουν και πολωνική εθνική συνείδηση, λιθουανική εθνική συνείδηση, ουγγρική εθνική συνείδηση και νομίζω και ένα μέρος της Ρουμανίας. Εν πάση περιπτώσει, κατά τον ίδιο τρόπο αυτοί που βρίσκονται στα ανατολικά σύνορα της Ουκρανίας, όπως είχε πει ο Γέλτσιν, ήταν 11 εκατομμύρια Ρώσοι, όχι ρωσόφωνοι. Τώρα μην μπερδευόμαστε, έτσι. Δεν λέμε πολωνόφωνοι, Πολωνοί λέμε. Στο Λβόβ ή Λβίβ που ονομάζεται αυτή. Εν πάση περιπτώσει, με την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, έμεινε αυτό ως ένα ζήτημα προς ρύθμιση, δηλαδή ποιος θα ασκεί επιρροή πάνω στην Ουκρανία, δεδομένου ότι η Ουκρανία ως έδαφος, ως γεωγραφικός χώρος είναι αυτή η περιοχή από την οποία δέχτηκε τις περισσότερες επιθέσεις στους προηγούμενους αιώνες η Ρωσία και είχε μεγάλη δύναμη, είχε τον στόχο να ασκεί αυτή την γεωπολιτική επιρροή πάνω σε αυτή τη χώρα. Όμως τον ίδιο στόχο είχε και η Δύση, το ΝΑΤΟ δηλαδή, το οποίο παρότι είχε υποσχεθεί, όμως αυτό δεν υπήρχε σε κάποια διεθνή συμφωνία να δεσμεύει το ΝΑΤΟ ή τις ΗΠΑ. Είχαν υποσχεθεί, υπάρχει στα πρακτικά, ότι δεν θα επεκταθεί ούτε ίντσα ανατολικά. Επεκτάθηκε, αλλά αυτές οι δεσμεύσεις που υπόθηκαν προφορικά δεν είχαν και κανένα νόημα. Δηλαδή δεν μπορούσε να κάνει τίποτα η Ρωσία όταν η Δύση, το ΝΑΤΟ παραβίαζε τα υπεσχημένα και φτάσαμε στο κρίσιμο σημείο το 2008 στο Βουκουρέστι όπου αποφάσισε το ΝΑΤΟ να εντάξει στους κόλπους του την Ουκρανία και την Γεωργία. Ήταν τότε που έβαλε το βέτο ο Καραμανλής, τέλος πάντων την προηγούμενη το βράδυ είπε μη φέρετε το θέμα, θα βάλω βέτο και δεν το φέρανε για τα Σκόπια. Από εκεί και μετά λοιπόν αρχίζει θα λέγαμε η αντίστροφη μέτρηση. Έχω πει και στο παρελθόν ότι φυσικά αυτά μπορεί να θεωρηθούν από κάποιους διπλωμάτες που γνωρίζουν, επαναλαμβάνω πώς ακριβώς παίχτηκε το παιχνίδι, να θεωρηθούν και αφελή. Παρ' όλα αυτά, από τότε είχα την άποψη ότι αντί να διαγωνίζονται, λέει μία παροιμία, και στα νεοελληνικά είναι και στα ποντιακά. Στα ποντιακά είναι τα άλογα τα λασεύουν και τα γαϊδούρια τρώνε τα λάχτας. Δηλαδή, μαλώνουν τα άλογα και τα γαϊδούρια τρώνε τις κλωτσιές. Στα νεοελληνικά είναι
μαλώνουν στο βάλτο τα βουβάλια και την πληρώνουν τα βατράχια. Εδώ λοιπόν, σε αυτήν τη σύγκρουση Ρωσίας, Δύσης, ΝΑΤΟ, την πληρώνει ο Ουκρανικός λαός. Άποψή μου λοιπόν ήταν, για να μην την πληρώσει ο Ουκρανικός λαός, οι λαοί που κατοικούν στην Ουκρανία, δηλαδή Ουκρανοί, Ρώσοι, Πολωνοί, Λιθουανοί, Ούγγροι και Ρουμάνοι και Έλληνες, έτσι, στη Μαριούπολη την περιοχή αυτή, για να μην την πληρώσουν, να γίνει η Ουκρανία, να γίνει μια διαβούλευση τέλος πάντων, αφού είναι προφανές ότι καμιά από τις δύο χώρες δεν κάνει πίσω. Η Ρωσία μάλιστα κάπου το είχε δηλώσει ότι αυτό αποτελεί ζωτική απειλή για μένα, μην το κάνετε, και έτσι προσπαθεί να νομιμοποιήσει σε εισαγωγικά την εισβολή και τον πόλεμο. Βάλτε λοιπόν, έπρεπε να συνεννοηθούν αφού θα φτάναμε σε σύγκρουση. Γιατί να σκοτώνονται άνθρωποι χωρίς λόγο και να μην, κανένας δεν βγει κερδισμένος. Ούτε η Ρωσία ούτε η Αμερική από αυτόν τον πόλεμο. Όπου και να καταλήξει. Και φυσικά ο μεγάλος χαμένος είναι η Ουκρανία και ο Ουκρανικός λαός. Βάλτε λοιπόν την Ουκρανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χωρίς με υπόσχεση να μην μπει στο ΝΑΤΟ και τέλος πάντων να μην υπάρχει στρατιωτική παρουσία ούτε της μιας ούτε της άλλης. Να έχει μία δικιά της εθνική άμυνα χωρίς όπλα που θα μπορούσαν να ενοχλούσαν τη Ρωσία και τη Μόσχα, γιατί αυτό είναι το πρόβλημα. Βάλτε λοιπόν στην Ευρωπαϊκή Ένωση να αποκτήσουν ευρωπαϊκά διαβατήρια οι άνθρωποι, να πιέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση για μεταρρυθμίσεις, για θέματα διαφθοράς, διακρίσεων εις βάρος των μειονοτήτων, που υπάρχουν τέτοια πράγματα, ούτως ώστε, γιατί στην Ευρώπη μπορούμε να βρούμε 1500 στραβά, αλλά υπάρχει το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, υπάρχει η Σύμβαση για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, υπάρχουν και μια σειρά από άλλες δεσμεύσεις που δεν τις γνωρίζω, αλλά βλέπω στην πράξη ότι μπορεί να έχει 1000 κακά η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά τα ανθρώπινα δικαιώματα σε γενικές γραμμές είναι σεβαστά. Πάντως πιο σεβαστά από άλλες χώρες. Από τη Ρωσία για παράδειγμα ή από την Τουρκία, δεν το συζητάμε εκεί, και από άλλες χώρες. Αν έμπαινε λοιπόν η Ουκρανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς ΝΑΤΟ, καταρχάς δεν θα είχε κανένα επιχείρημα κάποιος να εισβάλλει στην Ρωσία, στην Ουκρανία. Αλλά θα ήταν ευχαριστημένη και η Δύση, διότι όσο στρεφόταν η Ουκρανία προς την Ευρώπη, δεν θα μπορούσε να ασκήσει ενοχλητική για τη Δύση, για τα στρατηγικά συμφέροντα της Δύσης, επιρροή η Ρωσία σε αυτή τη χώρα. Η Ρωσία από την πλευρά της, παρότι θα έχανε τη δυνατότητα να ασκεί στρατηγική επιρροή, θα είχε 10-11 εκατομμύρια Ρώσους όπως θεωρεί ότι έχει, με ευρωπαϊκά διαβατήρια και 10-15 ευρωβουλευτές στο Ευρωκοινοβούλιο, θα ασκούσε μια επιρροή και στην Ευρώπη μέσω, θα ήταν όλοι ευχαριστημένοι. Τώρα λοιπόν απέτυχαν οι δύο αυτές μεγάλες δυνάμεις, Ρωσία και ΗΠΑ, ΝΑΤΟ, να συνεννοηθούν σε αυτή τη βάση, και από το 2008 ξεκίνησε ένας αγώνας και από τις δύο πλευρές να ελέγξουν την Ουκρανία. Είπαμε, τα άλογα μαλώνουν και τα γαϊδούρια τρώνε τις κλωτσιές. Εκεί λοιπόν υπήρχε ένα ζήτημα. Καταρχάς είχαμε εκλογές με όποιον τρόπο και εκεί γίνονται επιρροή ή από τη μια από την άλλη πλευρά, ποιον να ψηφιστεί, ποιος να μην ψηφιστεί. Εν πάση περιπτώσει, το 2014 είχαμε τον Γιαννουκόβιτς, ο οποίος αληθόριζε προς τη Μόσχα. Εντάξει, τον ανέτρεψαν με ένα πραξικόπημα οι Δυτικοί και με νεοναζί. Τώρα μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας τώρα. Και γιατί χρησιμοποιούν οι Δυτικοί τους Ναζί? Διότι αυτοί είναι οι πιο εύκολα χειραγωγήσιμοι. Δεν είναι ανοιχτοί οι ορίζοντές τους, είναι ιδεολειπτικοί, όπου τον πεις πηγαίνει, σαν μηχανές. Και από εκεί και μετά, βλέποντας η Ρωσία ότι ανατρέπεται ένας νόμιμα εκλεγμένος δικός της, τα λέμε, έτσι είναι, δικός της άνθρωπος, όθησε τους Ρώσους της Ανατολικής Ουκρανίας να διεκδικήσουν την αυτονομία τους. Ντονμπάς δηλαδή, Λουγάνσκ και Ντονέτσκ και Κριμαία, Ταυρίδα. Και με βάση αυτό υπογράφηκαν κάποιες συμφωνίες. Από εκεί αρχίζει πάλι η ιστορία. Τις συμφωνίες λένε οι Δυτικοί ότι τις υπογράψαμε για να δώσουμε χρόνο στην Ουκρανία, να την εξοπλίσουμε δηλαδή, να στραφεί εναντίον των αυτονομιστών. Και δεν ήταν θεωρητικό αυτό. Έπεφτε βομβαρδισμός όλα αυτά τα χρόνια στο Ντονέτσκ. Τώρα έχω ανθρώπους εκεί, Έλληνες, και μου τα λέγανε και μου τα λένε ότι δεν σταμάτησαν να βομβαρδίζουν ούτε μια μέρα σχεδόν. Και φτάσαμε στην εισβολή. Την εισβολή οι Ρώσοι λένε ότι την έκαναν γιατί ήθελαν
να προλάβουν την επίθεση που ετοίμαζαν οι ουκρανικές δυνάμεις για να αποκτήσουν και πάλι τον έλεγχο των περιοχών που είναι ουκρανικές. Με βάση το Σύνταγμα, με βάση τη διεθνή νομιμότητα, λέει ουκρανικές είναι. Γιατί να μην τις πάρω. Και λέει πριν μας προλάβουν το κάναμε εμείς. Και δεν το κάναν αυτό μόνο, έκαναν και ένα ακατανοήτως με βάση την επιτελική λογική ένα σχέδιο να καταλάβουμε μια περιοχή από το Κιέβο μέχρι την Οδυσσό, και εκεί είδαμε σταδιακά να καταρρέει αυτό το σχέδιο για να φτάσουμε στο που βρισκόμαστε σήμερα. Λοιπόν, αυτός είναι ένας πρώτος απολογισμός, επειδή συμπληρώνεται ένας χρόνος και επειδή θα έπρεπε να ξέρετε και ποια είναι και η άποψη αυτού του ανθρώπου που σας μιλάει κάθε μέρα, έτσι. Σε ό,τι με αφορά. Ότι εμείς έχουμε ένα βιβλιοπωλείο, ξέρετε. Στο βιβλιοπωλείο που πουλάει ταξιδιωτικά βιβλία και άλλα, αλλά και ταξιδιωτικά, έχουμε ταξιδιωτικούς οδηγούς και δικούς μας και ξενόγλωσσους, μπαίνουν στο βιβλιοπωλείο και Ουκρανοί και Ρώσοι πριν τον πόλεμο. Και επειδή οι εργαζόμενοι εδώ πέρα ξέρουν τις γλώσσες όλες, όποιος και να μπαινε μέσα, για μας ήταν ακριβώς το ίδιο, είτε Ρώσος είτε Ουκρανός, για μας ήταν το ίδιο. Και συνεχίζει να είναι το ίδιο. Θέλω να πω ότι για την Ελλάδα και για τον ελληνικό λαό, τουλάχιστον σε αυτό όπως αντιλαμβάνομαι εγώ, ότι είναι ο Ρώσος είναι και ο Ουκρανός. Δεν λέω ότι είναι οι ίδιοι, είναι ξεχωριστές εθνότητες, αλλά σε ό,τι μας αφορά έχουν την ίδια αντιμετώπιση από τον ελληνικό λαό. Διότι έχουν κοινά χαρακτηριστικά, τα έχουμε πει στην... Από εκεί και μετά υπάρχει ένα ζήτημα. Τι πολιτική ακολουθεί η Ελλάδα? Για μας, για τους λαούς μιλάω. Όσον αφορά την εισβολή, και για λόγους αρχής, αλλά και για λόγους εθνικού συμφέροντος, η εισβολή, δηλαδή παραβίαση εδαφικής ακεραιότητας μιας χώρας, εισβολή, κατοχή, σημαίνει όλα αυτά είναι αναθεωρητισμός, για λόγους αρχής, αλλά και για λόγους εθνικού συμφέροντος, η Ελλάδα έπρεπε να καταδικάσει με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο και από τις πρώτες χώρες του κόσμου την εισβολή. Ξεκάθαρα πράγματα, είπαμε για λόγους αρχής. Εθνικό συμφέρον ποιο είναι? Η Κύπρος. Δεν μπορείς να λες ότι κακώς βρίσκεται ο Τούρκος στην Κύπρο και καλώς βρίσκεται ο Ρώσος στα ουκρανικά εδάφη. Πολλοί μου λένε, μου γράφουν εδώ, δεν είναι το ίδιο. Καμιά κατάσταση δεν είναι το ίδιο. Αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχουν πολλές ομοιότητες. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Άρα μέχρι εδώ καλώς και σωστά η ελληνική κυβέρνηση και φυσικά και η κυπριακή καταδικάσαμε την εισβολή. Από εκεί και μετά άρχισε αυτό το παραμύθι, το να γίνεται η ελληνική κυβέρνηση βασιλικότερη του βασιλέως. Και ενώ ο Μητσοτάκης, τώρα να σας πω κάτι, για κοιτάξτε λίγο πριν μπει, 2 μήνες πριν μπει η Ρωσία στην Ουκρανία, κοιτάξτε τη συνάντηση Μητσοτάκη-Πούτιν στο Σότσι. Να δείτε τι γλυκόλογα. Τότε δεν ήταν κακός ο Πούτιν. Τότε δεν ήταν ολιγάρχη, πώς το λένε, διαθαρμένος, δεσποτικός, έκανε το λαό του, καταπίεζε το λαό του, όλα αυτά που λένε μετά όλοι αυτοί που βγήκαν τώρα και κάνουν στρατευμένη παρουσία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Για να κοιτάξουν εκείνο το... Για να μην πω ότι το κόμμα του Πούτιν το έβαλε η Νέα Δημοκρατία κάπου στην Ευρώπη, κάτι τέτοιο, ο Αβραμόπουλος νομίζω κάτι πήγε έκανε. Λοιπόν, να αφήσουμε τώρα τα παραμύθια. Είπαμε, έπρεπε η Ελλάδα να καταδικάσει για τους λόγους που είπα με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο. Από εκεί και μετά οι δηλώσεις, οι εχθρικές δηλώσεις εναντίον της Ρωσίας για να γίνουμε αρεστοί σε αυτούς που προκάλεσαν τον πόλεμο ή τέλος πάντων που οδήγησαν τα πράγματα με τις ευθύνες που έχουν αυτοί, τις κύριες ευθύνες έχει αυτός που εισέβαλε, ξεκάθαρα πράγματα, αλλά δεν γίνεται ένας καυγάς έτσι. Λοιπόν, λάθος της Ελλάδας να γίνει εμπόλεμο μέρος, είτε διαδηλώσεων αχρίαστων, είτε με την αποστολή όπλων. Διότι η αποστολή όπλων, εκτός του ότι μας κάνει εμπόλεμο μέρος, να αφήσουμε τα χαζά τώρα, άμα στέλνεις όπλα και σκοτώνεις τον άλλον, γίνεσαι εμπόλεμο μέρος. Εκτός αυτού υπάρχουν και άλλα ζητήματα. Αποδυναμώνεται η εθνική άμυνα της Ελλάδας. Τώρα αφήστε το, όλες οι χώρες μέχρι και καρφίτσα που έστειλαν στην Ουκρανία το γράφουν και υπερεφανεύονται. Εμείς γιατί δεν το κάνουμε? Γιατί κάτι τρέχει εκεί πέρα. Λοιπόν, ξεκαθαρίζουμε και με αυτό. Η Ελλάδα δεν έχει την πολυτέλεια να είναι
μέρος ενός πολέμου. Και να σας πω κάτι, και δεν προκύπτει και από πουθενά για μας. Είμαστε σε μια ευαίσθητη θέση, έχουμε όλα αυτά τα προβλήματα. Δεν είπα να παίξουμε το ρόλο του Πόντιου Πιλάτου, είπα να καταδικάσουμε με τον πιο σκληρό τρόπο, πρώτοι από όλους. Να μην γίνουμε εμπόλεμο μέρος, δεν προκύπτει από πουθενά. Δηλαδή, έστω ότι αύριο νικάει η Ουκρανία, όλα καλά, τελειώσαμε. Και τι, την επόμενη μέρα θα στείλει στρατό στην Κύπρο να απελευθερώσει τα εδάφη που αδίκως κρατούνται, όπως αδίκως είναι και κατέχονται και τα δικά της. Μην τρελαθούμε τώρα και μην μας πουλάτε παραμύθι ορισμένοι. Τέλος. Έχετε άποψη ότι η Ελλάδα πρέπει να εμπλακεί, κακώς. Υπάρχουν και Έλληνες που δεν έχουν άποψη και δεν τους καθοδηγεί, δεν τους οδηγητεί κανένας. Τώρα, αν κάποιοι υποδηγητούνται από αυτούς που είναι από την άλλη μεριά, δεν το ξέρω. Και δεν με νοιάζει. Δεν κατηγορώ κανέναν. Λοιπόν, πού βρίσκεται σήμερα ο πόλεμος? Είπαμε ότι η Ρωσία υπέστη ήττες, πολλές. Και μην λέτε τώρα ανοησίες, μα κατέχει. Πολλές ήττες είπε. Άμα δείτε πόσα εδάφη είχε και πόσα έχει τώρα, τι είναι αυτό, δεν είναι ήττα? Λοιπόν, όμως σε αυτή τη φάση όπως είμαστε τώρα, φαίνεται ότι σε αδυναμία βρίσκεται η ουκρανική πλευρά. Ήδη διαβάζω σήμερα ότι κατέλαβαν εδάφη πάνω στο Χάρκοβο και σε όλα τα μέτωπα. Έχουν και στο Μπαχμούτ έχουν καταλάβει εδάφη και εκεί προς τη Ζαπορίζια έχει κάποιοι. Και φαίνεται ότι έχει αντικειμενική αδυναμία ο Ουκρανικός στρατός να αντιμετωπίσει τώρα υπό τις παρούσες συνθήκες το ρωσικό στρατό. Και ο χρόνος πιθανότατα, αν δεν αλλάξει κάτι στην ουκρανική πλευρά, θα λειτουργεί εις βάρος των Ουκρανών. Τώρα, τι συμβαίνει? Γίνονται προσπάθειες να εξοπλιστεί ο Ουκρανικός στρατός. Και όντως, ορισμένα οπλικά συστήματα δίνουν πλεονέκτημα. Το είδαμε τα HIMARS, τους τσάκισαν τους Ρώσους. Δίνουν πλεονέκτημα. Το ερώτημα είναι κατά πόσο μπορεί η Δύση να συγκροτήσει χωρίς ενεργό ανάμειξη έναν Ουκρανικό στρατό, ο οποίος σε βάθος 1 ή 2 ετών ή 3 ετών θα μπορέσει να αντιμετωπίσει τη Ρωσία. Αυτό είναι ένα ερωτηματικό που δεν είναι εύκολη η απάντησή του. Τώρα, είχαμε τη σύνοδο της, θα πάμε παρακεί, να πούμε επίσης ότι αποφάσισαν να δώσουν άρματα οι Δυτικοί, να δείτε αδυναμίες και το τρίτο θέμα θα δείτε ποιο είναι. Λοιπόν, αποφάσισαν οι Δυτικοί να δώσουν οπλικά συστήματα στην Ουκρανία, εσχάτως οι Αμερικανοί Bradley, τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, ένα Abrams άρματα και άρματα να δώσουν και οι Ευρωπαίοι και τεθωρακισμένα οχήματα. Η Γερμανία ήδη κάνει εκπαίδευση στο έδαφος της στα γερμανικής κατασκευής, αρματιστές και μηχανοκίνητους του Ουκρανικού στρατού, αλλά και οι Αμερικανοί σε γερμανικό έδαφος, σε δική τους βάση, εκπαιδεύουν Ουκρανούς για τα Bradley. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι αυτό μέσα σε ένα δίμηνο, τρίμηνο μέχρι τον Απρίλιο αυτή η ιστορία θα τελειώσει. Υπάρχουν όμως ζητήματα για τις συμφωνίες ή τις υποσχέσεις που έδωσαν οι χώρες της Ευρώπης να δώσουν άρματα στην Ουκρανία. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα. Λένε εδώ, διαβάζω, ότι αυτά τα άρματα είναι καταρχάς μεταχειρισμένα. Άλλοι θα τα δώσουν με προβλήματα. Παλιά, με προβλήματα που θα βγάλουν προβλήματα. Δεν γίνεται έτσι ένας στρατός και την άλλη μέρα να του πεις να κάνει πόλεμο και να κάνει αντεπίθεση. Θέλει μια διαδικασία που είναι ο χρονοβόρος και για να έρθουν όλα τα οπλικά συστήματα σε ένα επίπεδο που να μπορούν να πολεμήσουν και οι χειριστές να εκπαιδευτούν. Εν πάση περιπτώσει, οι στόχοι από ό,τι φαίνεται της Δύσης είναι να φέρουν τον Ουκρανικό στρατό σε κατάσταση ετοιμότητας στην Άνοιξη να κάνει τις δύο αντεπιθέσεις που είπαν στο βόρειο και στο νότιο μέτωπο. Τώρα, τι άλλο έχουμε εδώ? Ναι. Επίσης είδα ένα δημοσίευμα ότι η FSB, η Υπηρεσία Πληροφοριών Εξωτερικού, η παλιά KGB της Ρωσίας, είχε έναν πράκτορα φυτεμένο στην Γερμανική Υπηρεσία Πληροφοριών να μάθει πού βρίσκονται τα HIMARS, οι τοποθεσίες των HIMARS για να τα εξουδετερώσει. Συγγνώμη, άμα προσπαθείς να μάθεις μέσα από το Βερολίνο που είναι τα HIMARS, σε μια χώρα όπως η Ουκρανία, όπου η Ουκρανία θα πρέπει οι Ρώσοι να την ξέρουν σαν την παλάμη τους, είναι στη Σοβιετική Ένωση, και να μπορούν με άλλα συστήματα, αν δεν μπορούν να τα ανακαλύψουν, τότε δύσκολα θα μπορέσουν να αντιμετωπίσουν το παιχνίδι. Επίσης,
οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής λένε ότι η Βάγνερ μέχρι στιγμής έχει χάσει 30.000 μισθοφόρους, το 90% των οποίων ήταν κατάδικοι που βγήκαν από τις φυλακές για να συμμετέχουν στη Βάγνερ και στον πόλεμο. Επίσης, το BBC λέει, εγώ δυσκολεύομαι να το πιστέψω, ότι η λεγεώνα των ξένων, οι ξένοι δηλαδή που πολεμούν στην Ουκρανία, ανέρχονται σε 20.000, από τους οποίους 3.000 είναι Βρετανοί. Συγγνώμη, άμα υπάρχουν 20.000 άνθρωποι και αυτός είναι ένας στρατός ολόκληρος. Και εδώ δεν μπορώ να ανεχθώ τώρα ότι οι άλλοι όταν πολεμούν είναι μισθοφόροι και άλλοι είναι λεγεώνα των ξένων. Συγγνώμη, δεν είναι μισθοφόροι αυτοί, τι είναι δηλαδή? Πήγαν να πολεμήσουν εκεί για ιδεαλιστικούς λόγους? Τώρα ακορεδεύουμε τον κόσμο? Άντε, οι ξένοι μπορεί να κοροϊδεύουν γιατί εμπλέκονται. Η Ελλάδα κοροϊδεύει τον κόσμο και αναφέρονται αυτά στα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης 2 μέτρα και 2 σταθμά για το ίδιο θέμα. Λοιπόν, αυτά είπαμε και για το δεύτερο θέμα. Πάμε στο τρίτο θέμα, γιατί ξεχάστηκα και διαβάζω και το... Λοιπόν, ναι, ακόμα στο δεύτερο είμαστε. Δεύτερο θέμα. Τι προβλήματα εντοπίζω εγώ, έτσι. Δεν τα ξέρω όλα, ούτε είμαι στις... Ό,τι μπορώ, εντάξει, έχουμε και κάποιες πηγές, αλλά δεν τα ξέρουμε όλα. Τι προβλήματα εντοπίζω? Τα έχω πει ξανά στην εκπομπή. Τα προβλήματα είναι το εξής. Στη Ρωσία υπάρχει ένα σύστημα εξουσίας καθετοποιημένο. Δηλαδή, μια μικρή ομάδα στην κορυφή της ηγεσίας, ο Πούτιν και οι γύρω από αυτόν, παίρνουν αποφάσεις και αυτές οι αποφάσεις πηγαίνουν στην ιεραρχία και υλοποιούνται άμεσα. Η Δύση έχει ένα πολυδέδαλο σύστημα εξουσίας. Πρέπει να πούμε ότι το ΝΑΤΟ με τον πόλεμο, εκεί που ήταν ένα ψιλοδιαλυμένο μαγαζί, ο Μακρόν είχε πει ότι είναι εγκεφαλικά νεκρό, είδαμε ότι απέκτησε αξιοθαύμαστη και ενότητα, έτσι, συνοχή και ταχύτητα στη λήψη αποφάσεων. Παρόλα αυτά όμως δεν μπορεί να συγκριθεί, ενώ πάμε για πόλεμο τώρα, διότι στην ουσία τον πόλεμο τον κάνει το ΝΑΤΟ. Χρησιμοποιούν τους Ουκρανούς, τα βατράχια, τα γαϊδούρια που τρώνε τις κλωτσιές, αυτό. Λοιπόν, από τη μια πλευρά ο άλλος έχει ένα ολόκληρο σύστημα ενιαίο, να παράγει πυρομαχικά, να παράγει άρματα, όλα αυτά. Είπαμε, απόφαση, εντολή, υλοποίηση. Αυτά γίνονται σε χρόνους γρήγορους. Απ' την άλλη πλευρά, 2 μήνες τώρα, εντάξει, μπορεί να μην είναι 2, είναι 1,5, μιλούν για τα άρματα. Ακόμα δεν έχει πάει ούτε ένα άρμα. 2 μήνες, 1 μήνα πες για τα άρματα. 2 μήνες πριν ήταν για τα Bradley. Ακόμα δεν έχει πάει ούτε ένα Bradley. Άρχισαν να μιλούν τώρα εδώ και 2 εβδομάδες για τα μαχητικά. Δεν ξέρω αν θα πάνε μετά από 2, 3, 4, 5 μήνες τα μαχητικά και μπλα μπλα μπλα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτό το ΝΑΤΟ πρέπει να το δει. Πρέπει να δει αυτό το ζήτημα. Έχεις να αντιμετωπίσεις αφού τον έχεις εχθρό. Πας να τον αντιμετωπίσεις στο πεδίο του πολέμου. Πώς θα τον αντιμετωπίσεις όταν ο άλλος παίρνει απόφαση και την υλοποιεί άμεσα και εσύ για να πάρεις απόφαση θες εβδομάδες και για να την υλοποιήσεις θες μήνες? Αυτό λοιπόν είναι ένα πρόβλημα που θα το δούμε στα πεδία των μαχών και επαναλαμβάνω, προσπαθούμε να είμαστε κατά το δυνατόν αντικειμενικοί για να ξέρουμε τι μας γίνεται και πού πηγαίνουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τρίτο θέμα. Τρίτο θέμα, τα δύο μακρηγορήσαμε, ορισμένοι λένε ότι δεν θέλουν κείμενα, γι' αυτό σήμερα φτάσαμε στο 24ο λεπτό χωρίς κείμενα. Λοιπόν, πάμε τώρα για να ξεκαθαρίσουμε και τα πράγματα, έτσι, και να μην πέφτουμε θύματα προπαγάνδας. Όλοι μπορούμε να πέσουμε, μην παρεξηγηθεί κανείς. Πάμε τώρα σύνοδος του Μονάχου. Τι έγινε στη σύνοδο του Μονάχου? Έχουμε πράγματα εκεί. Εδώ πρέπει να διαβάσω, γιατί όταν λες δηλώσεις δεν πρέπει να λες απ' έξω, δεν είμαι και ο Αϊνστάιν. Σε άλλες περιπτώσεις έχει, ξέρετε, μπροστά ένα σύστημα, πώς το λένε, και εκεί σου τις βγάζουν και νομίζεις εσύ ότι τα λέει απ' έξω, αλλά δεν τα λέει απ' έξω, τα διαβάζει. Εγώ λοιπόν πρέπει να τα διαβάσω φανερά. Στόλτεμπεργκ. Προσέξτε δήλωση τώρα. Δεν μας ενδιαφέρει η κλιμάκωση στην Ουκρανία, αν θα έχουμε ή όχι κλιμάκωση. Δηλαδή και να κορυφωθεί η κλιμάκωση, δεν μας νοιάζει. Μας νοιάζει να μην νικήσει ο Πούτιν. Προσέξτε. Δεν υπάρχουν επιλογές χωρίς κινδύνους όσον αφορά τη σύγκρουση στην Ουκρανία. Αλλά ο μεγαλύτερος κίνδυνος από όλους είναι να κερδίσει. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος από όλους είναι να χάσει η Ρωσία.
διότι αν κερδίσει θα έχουμε άλλα προβλήματα. Ακραία κλιμάκωση της σύγκρουσης στην Ουκρανία με καταστροφικές συνέπειες για τον πλανήτη προανήγγειλε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Τζένς Στόλτεμπεργκ. Μιλώντας στη διάσκεψη ασφάλειας του Μονάχου, σήμερα Σάββατο 18 Φεβρουαρίου του 2023, ούτε λίγο ούτε πολύ αποκάλυψε ότι η Βορειοατλαντική Συμμαχία δεν ενδιαφέρεται για το κόστος μιας κλιμάκωσης με την Ουκρανία. Δηλαδή θα το διακινδυνεύσει. Την ενδιαφέρει μόνο να μην νικήσει η Ρωσία. Δεν υπάρχουν επιλογές χωρίς κινδύνους, το είπαμε αυτό. Κάποιοι ανησυχούν ότι η υποστήριξή μας στην Ουκρανία κινδυνεύει να προκαλέσει κλιμάκωση. Επιτρέψε μου να είμαι σαφής. Δεν υπάρχουν επιλογές χωρίς κινδύνους, αλλά ο μεγαλύτερος κίνδυνος από όλους θα προκύψει αν κερδίσει ο Πούτιν. Δηλαδή η επόμενη μέρα ενός Πούτιν νικητή θα δημιουργήσει σοβαρούς κινδύνους για το ΝΑΤΟ. Μάλιστα ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ πρόσθεσε: αυτή η νίκη της Ρωσίας θα κάνει τον κόσμο πιο επικίνδυνο και εμείς θα είμαστε πιο ευάλωτοι. Επίσης τόνισε την ανάγκη να αντληθούν μερικά σημαντικά συμπεράσματα από τη σύγκρουση στην Ουκρανία. Πρώτον, πρέπει να διατηρήσουμε και να ενισχύσουμε την υποστήριξή μας στην Ουκρανία και να δώσουμε στη χώρα αυτή αυτό που χρειάζεται για να κερδίσει. Δεύτερον, πρέπει να συνεχίσουμε να ενισχύουμε την αποτροπή και την άμυνά μας. Αυτό το συμπέρασμα ο Στόλτεμπεργκ το στέλνει και στην Ελλάδα, έτσι. Το τρίτο συμπέρασμα είναι ότι πρέπει να ενισχύσουμε την ανθεκτικότητα των κοινωνιών μας. Δηλαδή, ανθεκτικότητα στο να υποδεχόμαστε φέρετρα. Οι στρατιωτικές δυνάμεις είναι απαραίτητες για την προστασία της ασφάλειάς μας, αλλά δεν επαρκούν. Πρέπει επίσης να προστατεύσουμε τον κυβερνοχώρο μας, πολύ σημαντικό θέμα αυτό, τις αλυσίδες εφοδιασμού μας, το ίδιο, και τις υποδομές μας, το ίδιο. Σύμφωνα με τον Στόλτεμπεργκ, το πιο σημαντικό συμπέρασμα είναι ότι η Βόρεια Αμερική και η Ευρώπη πρέπει να σταθούν μαζί. Εντάξει, το ΝΑΤΟ αυτό είναι και το νόημά του. Έρχεται τώρα η δήλωση του Σούνακ, της Βρετανίας. Το Ηνωμένο Βασίλειο θα γίνει η πρώτη χώρα που θα παρέχει στην Ουκρανία όπλα μεγαλύτερης εμβέλειας, τόνισε ο Βρετανός Πρωθυπουργός Ρίση Σούνακ. Μιλώντας στη διάσκεψη του Μονάχου, ο Βρετανός Πρωθυπουργός κάλεσε τους παγκόσμιους ηγέτες να διπλασιάσουν τη στρατιωτική υποστήριξη στην Ουκρανία. Έκανε γνωστό ότι το 2023 το Ηνωμένο Βασίλειο θα φτάσει ή και θα ξεπεράσει τα 2,3 δισεκατομμύρια λίρες, ποσό με το οποίο ενίσχυσε την Ουκρανία το 2022. Επίσης είπε ότι το Ηνωμένο Βασίλειο θα γίνει η πρώτη χώρα που θα παρέχει στην Ουκρανία όπλα μεγαλύτερης εμβέλειας από αυτά που έχουν δοθεί μέχρι τώρα. Ο Σούνακ μίλησε για φρικιαστικά εγκλήματα πολέμου της Ρωσίας και πρόσθεσε ότι η Μόσχα πρέπει να λογοδοτήσει για την τρομερή καταστροφή που έχει προκαλέσει. Σύμφωνα με τον ίδιο, η Ρωσία έχει διαπράξει σωρία παραβάσεων και παραβιάσεων σε χώρες εκτός της συλλογικής ασφάλειας, εκτός ΝΑΤΟ. Τις ίδιες κατηγορίες οι ίδιες κατηγορίες έγιναν και από την κυβέρνηση του Biden. Η κυβέρνηση Biden, στο πλαίσιο μιας κλιμάκωσης της αντιρωσικής ρητορικής της, δήλωσε επίσημα ότι η Ρωσία έχει διαπράξει εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας κατά τη διάρκεια του πολέμου στην Ουκρανία. Δήλωσε η αντιπρόεδρος Καμάλα Χάρις στην ομιλία της στη διάσκεψη για την ασφάλεια του Μονάχου το Σάββατο 18 Φεβρουαρίου του 2023. Η κυβέρνηση Biden έχει ήδη κατηγορήσει τη Ρωσία ότι διαπράττει εγκλήματα πολέμου στην Ουκρανία. Το έκανε και πριν την Καμάλα Χάρις. Αλλά είναι η πρώτη φορά που οι ΗΠΑ καταλήγουν επίσημα στο συμπέρασμα ότι οι ρωσικές δυνάμεις διαπράττουν εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας και αυτό έχει μεγάλη σημασία για τις διπλωματικές εξελίξεις όσον αφορά την εκτόνωση της γεωπολιτικής κρίσης. Ο Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν δήλωσε ότι οι ΗΠΑ χρησιμοποιούν τέτοιες διατυπώσεις για τα πιο ιδεχθή εγκλήματα. Αυτά λοιπόν έχουμε και στη Σύνοδο του Μονάχου. Φαίνεται ότι η Δύση προσπαθεί εκεί να πάρει, καταρχάς να καταλήξει σε συμπεράσματα και να πάρει αποφάσεις για να μπορέσει, όπως λένε όλοι, να μπορέσουν να νικήσουν τη Ρωσία και να εξαλειφθεί η απειλή που θα προκύψει σε περίπτωση που η Ρωσία του Πούτιν βγει νικήτρια στον πόλεμο στην Ουκρανία. Τι σημαίνει αυτό? Αυτά, διότι είχαμε δει και κάποιες κινήσεις και στις ΗΠΑ που έλεγα παιδιά να τελειώνουμε γιατί δεν ξέρουμε πού θα πάει αυτή η ιστορία. Εδώ φαίνεται λοιπόν ότι ένα άλλο κλίμα διαμορφώνεται, να δούμε τι θα επικρατήσει.
Δύο τάσεις υπάρχουν, να δούμε ποια τάση θα επικρατήσει. Λοιπόν, ένα άλλο θέμα που είδα, νομίζω στο Forbes το είδα, ο βαθύτατος προβληματισμός που υπάρχει στη Δύση για το ρόλο που παίζει η Νότια Αφρική, η οποία Νότια Αφρική ήταν το προπύργιο της Δύσης στην Ήπειρο της Αφρικής, στην επέκταση της επιρροής της Ρωσίας στην Αφρική. Εδώ να πούμε το εξής. Εμφανώς ασκεί επιρροή η Αφρική σε ορισμένες χώρες. Νότια Αφρική, Μάλι, Μπουρκίνα Φάσο και σε άλλες χώρες. Αλλά σε αυτές τις χώρες ισχυρή επιρροή. Να πούμε ότι από το Μάλι εκδιώχθηκαν οι Γάλλοι, που ήταν πρώην αποικία και είχαν ισχυρότατους δεσμούς. Νομίζω ότι έχει εκδιωχθεί και ο πρέσβης και οι δυνάμεις του στρατού της Γαλλίας και ο πρέσβης. Στην Μπουρκίνα Φάσο το ίδιο. Στην Νότια Αφρική λοιπόν και σε άλλες χώρες η Βάγνερ έχει παρουσία, Λιβύη. Στη Νότια Αφρική, ενώ η Νότια Αφρική ήταν χώρα, αδελφή χώρα της Μεγάλης Βρετανίας και της Δύσης με πολύ στενούς δεσμούς. Βλέπουμε λοιπόν πρόσφατη επίσκεψη του Λαυρόφ στη Νότια Αφρική, δήλωση της Υπουργού Εξωτερικών της Νότιας Αφρικής ότι η Ρωσία είναι σύμμαχος και τώρα είναι σε εξέλιξη άσκηση, αεροναυτική άσκηση Κίνας, Ρωσίας, Νότιας Αφρικής. Ανησυχεί η Δύση για αυτό το ζήτημα και, και το είπαμε και στην προχθεσινή μας εκπομπή ότι ξύνουν πληγές οι Ρώσοι της αποικιοκρατίας, αλλά και άλλα ζητήματα, ακόμα και πολιτισμικά, που χωρίζουν ένα μέρος του κόσμου της Ασίας με τη Δύση, ξύνουν αυτές τις πληγές, εκμεταλλεύονται τέτοιου είδους προβλήματα, ενισχύουν τους δεσμούς με αυτές τις χώρες και κάνουν ένα αντιδυτικό μέτωπο. Ειδικά στην Αφρική λοιπόν προβληματίζεται η Ευρώπη και οι ΗΠΑ και εκεί πρέπει να πούμε, παρότι η Ρωσία το κάνει με αυτόν τον τρόπο άγαρμπο, έτσι ήταν πάντα η Ρωσία, σκληρή και άγαρμπη στις σχέσεις της και με τις φιλικές χώρες, ας το έχουν υπόψη τους ορισμένοι αυτό, όμως είναι πολύ ύπουλος, ας μου επιτραπεί η έκφραση, ίσως είναι και άστοχη, ο τρόπος με τον οποίο διεισδύει η Αφρική η Κίνα στην Αφρική. Δηλαδή, εκμεταλλεύεται την παινία και την ένδια αυτών των χωρών, εκμεταλλεύεται τις ελλείψεις υποδομών, έρχεται η Κίνα, δίνει δάνειο σε μια χώρα, σε μια κυβέρνηση, αναλαμβάνει η ίδια να κάνει υποδομές, σιδηροδρόμους, φράγματα, δρόμους και άλλες υποδομές κρατικές. Όταν έχουν αδυναμία να πληρώσουν τα δάνεια οι χώρες, γίνονται δικές τους, γιατί αυτό λέει το συμβόλαιο, και έτσι σταδιακά επεκτείνει την επιρροή της. Άρα η Δύση, η οποία κάποτε ήλεγχε την Αφρική εξ ολοκλήρου, με ελάχιστες περιπτώσεις η Σοβιετική Ένωση προσπαθούσε να κάνει κάποιες λαϊκές δημοκρατίες, αλλά κυρίαρχη ήταν η Δύση, σταδιακά τώρα χάνει την Αφρική και αυτό είναι ένας σοβαρός προβληματισμός. Θα δούμε τι μέτρα θα πάρουν για να τον αντιμετωπίσουν. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι Nord Stream. Η Ρωσία φαίνεται ότι, σας το έχω πει, ότι δεν ήταν ο σεισμός, το θέμα της ανατείναξης και της καταστροφής αυτών των δύο αγωγών φυσικού αερίου, το Nord Stream 1 και 2, θα ήταν πρώτο θέμα παγκοσμίως. Γιατί? Διότι το αναδεικνύει Αμερικανός δημοσιογράφος με ιστορία, δημοσιογράφος με ιστορία, με Πούλιτζερ βραβευμένος, με ο άνθρωπος που αποκάλυψε τη σφαγή στο My Lai στο Βιετνάμ, άρα έχει αξιοπιστία και το κυριότερο, στηρίζεται σε πηγή μέσα από το Αμερικανικό κράτος. Απέδειξε αυτός μέσα από την έρευνα ότι οι ΗΠΑ σε συνεργασία με την Νορβηγία ανατείναξαν τον αγωγό. Έρχονται λοιπόν η Ρωσία τώρα και φέρνει ένα ψήφισμα στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Το ψήφισμα αυτό δεν ρίχνει ευθύνες στις ΗΠΑ. Λέει
ο ΟΗΕ να αναλάβει την ευθύνη να γίνει μια ανεξάρτητη έρευνα για το ποιος έκανε τι. Εκεί λοιπόν θα δούμε πώς θα αντιδράσουν τα 5 μόνιμα μέλη. Η Κίνα πιστεύω ότι θα πει ναι. Έχουμε όμως Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Αγγλία και Γαλλία. Να δούμε, αν βάλει βέτο η Αμερική, τότε αυτό κάτι δείχνει, έτσι, δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Τώρα, διάβασα μία ανάρτηση, είδα και ορισμένοι εδώ το κάναν και ένας συνεργάτης μας εδώ στο Ινφογνώμων Πολιτικά στην ιστοσελίδα μας το έγραψε, ότι το θέμα με τα μπαλόνια στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ότι είναι μια φούσκα και ότι το πήρε τέτοιες διαστάσεις γιατί θέλησαν να σκεπάσουν την υπόθεση με το Nord Stream. Δηλαδή, απασχολώντας την αμερικανική κοινή γνώμη, αλλά και τη διεθνή κοινή γνώμη, με το θέμα των μπαλονιών και της Κίνας και όλα αυτά, θέλησαν να προβάλλουν αυτό, να είναι αυτό στο προσκήνιο, να μην είναι η δεύτερη είδηση το Nord Stream και να μην επηρεαστεί η κοινή γνώμη είτε στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είτε στον κόσμο. Εν πάση περιπτώσει το αναφέρω. Ο Σνόιντεν για να το λέει πιθανόν κάτι να ξέρει, εγώ δεν ήξερα τίποτα, γι' αυτό δεν το είχα αναφέρει, το είχαν πει διάφοροι. Τώρα λοιπόν το αναφέρω, άποψη δεν έχω για το θέμα. Δηλαδή δεν έχω άποψη για το τι είναι τα μπαλόνια. Εκτιμώ ότι κάτι γίνεται με τα μπαλόνια. Διότι δεν κατέριψαν μόνο οι Αμερικανοί, κατέριψαν προχθές και πάνω από το Κίεβο αρκετά μπαλόνια ρωσικά οι Ουκρανοί με την υπόδειξη των Δυτικών. Κάτι γίνεται και με αυτό το θέμα, αλλά το να πάρει ίσως τέτοιες διαστάσεις σε βαθμό να φοβηθούν οι Αμερικανοί μπορεί να έχει σχέση. Δεν το ξέρω. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι, ξέρετε, ενώ το μεγάλο πρόβλημα στη Μέση Ανατολή είναι αυτή η εχθρότητα που υπάρχει παραδοσιακή μεταξύ του Ισραήλ και του αραβικού κόσμου. Όχι με όλους, αλλά με τους γείτονες, ξέρετε, υπάρχουν προβλήματα, σοβαρά προβλήματα. Μας διαφεύγει ότι οι λαοί αυτοί είναι σημιτικοί όλοι, δηλαδή είναι ξαδέρφια. Άσχετα με τη θρησκεία, ξαδέρφια είναι. Και γι' αυτό ίσως, στηριζόμενοι σε αυτή την κοινή φιλετική καταγωγή, ο Νετανιάχου επιταχύνει τα βήματα που γίνονται προς την Σαουδική Αραβία για να μπορέσουν να βρουν έναν κοινόν τόπο, Ισραήλ και Σαουδική Αραβία, για να αντιμετωπίσουν την Ιρανική απειλή. Να πούμε το βασικό πρόβλημα της Σαουδικής Αραβίας, μια μεγάλη χώρα και ισχυρή χώρα, εκεί να δείτε τι γίνεται με τα ανθρώπινα δικαιώματα. Απλά δεν το φανερώνουμε γιατί μας ενοχλούν τα ανθρώπινα δικαιώματα όταν τα παραβιάζει ο Άσαντ, όταν τα παραβιάζει ο Πούτιν. Δεν μας ενοχλούν όταν τα παραβιάζει ο Ερντογάν, το κάνουμε και τηλέφωνο μάλιστα, έτσι. Ούτε όταν τα παραβιάζει η Σαουδική Αραβία. Γιατί? Διότι τα εθνικά συμφέροντα της κάθε χώρας, είτε της Αμερικής, είτε της Ελλάδας, είτε του Ισραήλ, προηγούνται των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Να τα λέμε αυτά, έτσι, για να μην... Εκεί λοιπόν υπάρχει λοιπόν το ζήτημα η Σαουδική Αραβία, το μοναδικό εμπόδιο που έχει για να δημιουργηθεί αυτός ο κοινός τόπος και να αντιμετωπίσουν την ιρανική απειλή είναι το Παλαιστινιακό. Δεν ξέρω πώς θα ξεπεραστεί, πάντως έχουμε καινούργια στοιχεία που δικαιολογούν αυτή τη θέση του Ισραήλ να επιταχύνει τις εξελίξεις για να οδηγηθούν κάπου οι συνομιλίες με τη Σαουδική Αραβία. Γιατί διαβάζω ότι 3 πλοία στον Περσικό κόλπο χτυπήθηκαν με drone. Αυτά τα drone τελικά θα μας αλλάξουν τη ζωή, είτε από την καλή είτε από την ανάποδη. Χτυπήθηκαν και αναφέρεται ότι είναι και ένα Ισραηλινό, δεν ξέρω αν ήταν και τα 3 Ισραηλινών συμφερόντων. Αυτό είναι μια καινούρια διάσταση στην ναυσιπλοεία, πιστεύω ότι πρέπει να ενδιαφέρει και την Ελλάδα, διότι μέχρι τώρα είχαμε αυτή την ταλαιπωρία με τους πειρατές, που δημιούργησε μια ολόκληρη βιομηχανία ασφάλειας, την οποία την κάλυπταν πολλοί Έλληνες βατραχάνθρωποι και καταδρομής, απόστρατοι φυσικά, οι στρατιώτες που είχαν απολυθεί. Έχουμε και αρκετές εταιρείες, αρκετές εκατοντάδες άνθρωποι, μπορεί και χιλιάδες, έφαγαν ψωμί από αυτή την ιστορία,
Τώρα μην έχουμε και αντιντρόν συστήματα πάνω στα πλοία. Τέλος πάντων, τι κρατάμε? Κρατάμε το Ισραήλ είναι η επισπεύδουσα πλευρά στις συνομιλίες με τη Σαουδική Αραβία για να αντιμετωπίσουν μια μεγάλη απειλή που είναι το Ιράν. Το οποίο Ιράν, αν μπει στους BRICS, τότε αντιλαμβάνεστε ότι θα αλλάξουν οι παράμετροι αυτής της απειλής. Πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα μας είναι ο ISIS. Είναι το λεγόμενο Ισλαμικό κράτος. Εδώ έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα. Ξέρετε, το ISIS, υπάρχουν θεωρίες που λένε ότι το δημιούργησαν και οι Δυτικοί και οι Αμερικανοί. Υπάρχουν διάφορα τέτοια. Εν πάση περιπτώσει, γνωρίζουμε σίγουρα, εκείνο δεν το γνωρίζουμε, διαβάζουμε διάφορα. Αυτό που ξέρουμε σίγουρα είναι ότι όταν ο ISIS έγινε απειλή για την ασφάλεια της Ευρώπης και όταν κινδύνεψε η Συρία να πέσει στα χέρια εξ ολοκλήρου του ISIS, του Ισλαμικού κράτους, και αν έπεφτε η Συρία θα έπεφτε και ο Λίβανος, και αν έπεφτε η Συρία και ο Λίβανος, το λεγόμενο Ισλαμικό κράτος θα είχε ακτές στην Μεσόγειο, και αν αποκτούσε ακτές στη Μεσόγειο, τότε θα γινόταν ένα ζήτημα παγκόσμιας ασφάλειας, που θα απειλούσε την παγκόσμια ασφάλεια, όχι μόνο της Ευρώπης. Τότε είδαμε σίγουρα τις ΗΠΑ, με δεδομένο ότι κανείς δεν είχε νικήσει μέχρι τότε τον ISIS, όπου είχαν πάει οι Τσετσένοι. Σας είπα ότι είναι οι πιο σκληροί και αποτελεσματικοί μαχητές στον κόσμο. Είχαν πάει οι Τσετσένοι, οι οποίοι Τσετσένοι αναλάμβαναν στις μονάδες του ISIS τη διοίκηση. Διοικητής ήταν πάντα Τσετσένος, υποδιοικητής και επιτελής. Αυτοί οι τρεις. Αυτοί οργάνωναν και αυτοί νικούσαν. Τότε λοιπόν μπήκαν στο παιχνίδι οι Αμερικανοί, νικούσαν και το Συριακό στρατό, καλά τον Ιρακινό τον διέλυσαν στη Μοσούλη, νικούσαν και το Συριακό στρατό, νικήσαν και τους Ρώσους, πήραν την Παλμύρα, την κατέστρεψαν, θυμάστε. Ποιος τους νίκησε? Οι Κούρδοι. Οι Αμερικανοί είδαν λοιπόν στο πεδίο με ποιον να συνεργαστούμε για να νικήσουμε αυτά τα τέρατα που αποκεφάλιζαν, έκαιγαν, και βρήκαν τους Κούρδους. Οι Κούρδοι λοιπόν έβαλαν τα στήθη τους μπροστά, είχαν πάνω από 12.000, 13.000 νεκρούς, αγόρια και κορίτσια, νέοι όλοι, 20, 22, 25 χρονών, εκείνα τα όμορφα πρόσωπα που βλέπατε, όλοι θυσιάστηκαν για την ασφάλεια της Ευρώπης, των ΗΠΑ, για τα συμφέροντα των ΗΠΑ, και τώρα η Τουρκία λέει αδειάστε τους, γιατί εγώ είμαι πιο σημαντικός σύμμαχος. Και δυστυχώς οι ΗΠΑ τους πούλησαν με τον Τραμπ και επέτρεψαν να εισβάλλουν και στο Αφρίν, κυρίως στο Σερεκάνι Αγκύριε Σπί. Αποχώρησαν, μετά τα πήρε πίσω ο Τραμπ, είχε παραιτηθεί ο Υπουργός Άμυνας, θυμάστε, πολλοί στρατηγοί, δεν μπορούμε λένε να πουλάμε τους συμμάχους μας. Γιατί τα λέμε όλα αυτά? Διότι χθες το Ισλαμικό κράτος επανέκαμψε δυναμικά στην Συρία και σκότωσε 53 πολίτες οι οποίοι είχαν βγει στα χωράφια στην Χόμς να μαζέψουν αυτά τις τρούφες. Είναι η εποχή τους φαίνεται, στα χωράφια, και πήγανε σε μια περιοχή στη Χόμς και σκότωσαν 53 ανθρώπους. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό δείχνει ότι έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε στη Συρία και στο Ιράκ για να ξεριζωθεί αυτή η Ισλαμική τρομοκρατική οργάνωση που απειλεί την παγκόσμια ασφάλεια. Διότι αν είναι ακόμα σε θέση να σκοτώνει 53 ανθρώπους σε αυτή την περιοχή, σημαίνει ότι έχει ρίζες, έχει πυρήνες και μπορεί μόλις χαλαρώσουν ή οι μεν ή οι δε να την ξαναδούμε μπροστά. Αυτό ας τα ακούνε στην Ουάσιγκτον, εκείνοι οι τουρκόφιλοι στο State Department, μερικοί λιγότεροι στο Πεντάγωνο, που προσπαθούν να πούν τον Biden να πουλήσει τους Κούρδους στη Ροζάβα, στη βορειοανατολική Συρία, και να γίνει συνένοχη η Αμερική με τις γενοκτόνες και εθνοκτόνες πολιτικές που ακολουθεί η Τουρκία σε αυτή την περιοχή. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Επόμενο θέμα είναι ο σεισμός. Πάνω από 45.000 νεκροί, τώρα είναι μακάβρο να λέμε κάθε μέρα, αλλά είναι ένα θέμα, έτσι. Όλοι τα διεθνή μέσα το αναφέρουν, πρέπει να το αναφέρουμε και εμείς. Σήμερα πάλι, όπως είπαμε, Σάββατο 18 Φεβρουαρίου σώθηκαν 3 άνθρωποι, μάλιστα το ένα μωρό, ένα μικρό παιδί, ενώ βγήκε ζωντανό,
ξεψύχησε μόλις το έβγαλαν. Εκεί είδα ότι οι Τούρκοι έλεγαν ότι οι Ισραηλινοί πρώτα δεν έπιαναν, όταν έφταναν σε έναν που είχαν να διασώσουν, το συνεργείο διάσωσης, πρώτα με ένα εργαλείο έβλεπαν τι του λείπει, του δίναν επιτόπου προτού τον σώσουν τις ουσίες που του λείπουν, σταθεροποιούσαν κάπου την κατάσταση και μετά σταδιακά τον έβγαζαν έξω. Όταν το βγάλεις έναν άνθρωπο μετά από 12 μέρες μέσα και 13 μέρες μέσα στα χαλάσματα, το σοκ που υφίσταται, δεν ξέρω, γιατροί δεν είμαστε, αλλά αντιλαμβάνεστε, βλέπουμε ότι πεθαίνουν οι άνθρωποι. Εν πάση περιπτώσει, εκεί συνεχίζεται και η καταμέτρηση των νεκρών. Σε κάποιες περιοχές μπήκαν οι μπουλντόζες και βγάζουν. Δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί η καταμέτρηση, ο έλεγχος και η καταμέτρηση των κτηρισμάτων και των κτηρίων που είναι ακατάλληλα. Εντάξει, υπάρχει μια ανθρώπινη τραγωδία. Αυτό που σας είχα πει προχθές, στην περιοχή της Αντιόχειας, του νομού Αντιόχειας, τα χρηματοκιβώτια και ο χρυσός που βρίσκεται από τα συνεργεία διάσωσης, όσα δεν τα κλέβουν, πηγαίνουν, τα παίρνει η αστυνομία σε ένα ειδικό χώρο, μυστικό χώρο, τα κρατάει εκεί, θα περιμένουν για ένα χρόνο αυτά όλα που βρίσκουν, να τους κατόχους θα ρωτήσουν αν βρεθεί κάποιος να τα διεκδικήσει, και εάν σε 12 μήνες δεν τα διεκδικήσει κανείς, τότε θα περάσουν στο τουρκικό κράτος. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση και στο σεισμό, δύσκολα τα πράγματα. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι οι συμφωνίες που έκανε η Βουλγαρία με την Ελλάδα. Τα είδαμε, λοιπόν, ναι, 40. Είδαμε λοιπόν τον κύριο Ράντεφ να έρχεται στην Αθήνα, υπέγραψε 2 μνημόνια, έτσι. Τα μνημόνια δεν είναι συμφωνίες. Υπέγραψε 2 μνημόνια με τον κύριο Μητσοτάκη. Το ένα αφορά την κατασκευή του Μπουργκάζ Αλεξανδρούπολης του αγωγού, ο οποίος θα μεταφέρει πετρέλαιο από την Αλεξανδρούπολη στον πύργο, στον Μπουργκάζ, και το άλλο για η Ελλάδα να αποθηκεύει ηλεκτρική ενέργεια στη Βουλγαρία και η Βουλγαρία να αποθηκεύει φυσικό αέριο στη Ρεβιθούσα. Όμως τα πράγματα δεν είναι απλά. Η Βουλγαρία τελικά το παίζει σε 2 ταμπλό, και μάλιστα το δεύτερο ταμπλό, η Τουρκία, είναι πιο δυνατό από το δικό μας. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω. Θα μου πείτε τι ψάχνουν να βρω, ηθική στα κράτη? Δεν υπάρχει ηθική, συμφέροντα υπάρχουν. Αλλά δεν είναι μόνο τα συμφέροντα, υπάρχει και η Ευρώπη, η οποία ορισμένες φορές είναι τυφλή και κουφή. Κάνετε δεν ακούει, κάνετε δεν βλέπει. Λοιπόν, για να διαβάσουμε τώρα τι λέει ο κύριος Μιχάλης Μυριάνθης από τον Liberal. Η Βουλγαρία υπογράφει συμφωνίες με Ελλάδα και καλοβλέπει προς Τουρκία. 16 χρόνια μετά την υπογραφή στην Αθήνα της συμφωνίας για τον αγωγό Μπουργκάζ Αλεξανδρούπολη μεταξύ Ελλάδας, Βουλγαρίας και Ρωσίας, που ναυάγησε για λόγους που έχουν αναλυτικά εκτεθεί, τις είπαμε και μάλιστα χθες, ουσιαστικά ναυάγησε, δεχτήκαμε πιέσεις, εντάξει όλοι, ναυάγησε όταν αποσύρθηκε από το πρόγραμμα αυτό η Βουλγαρία το 2011. Υπογράφηκαν την Πέμπτη από τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη και τον πρόεδρο της Βουλγαρίας Ρούμπεν Ράντεφ 2 μνημόνια κατανόησης. Το πρώτο για τη διερεύνηση της δυνατότητας κατασκευής νέου πετρελαιαγωγού με τερματικό σταθμό την Αλεξανδρούπολη και καταληκτικό σταθμό τον Μπουργκάζ στον Εύξηνο Πόντο, και το δεύτερο για την αμοιβαία δυνατότητα αποθήκευσης φυσικού αερίου στο Σιρέν στη Βουλγαρία από ελληνικές εταιρείες και στη Ρεβιθούσα στον κόλπο των Μεγάρων από βουλγαρικές εταιρείες αντιστοίχως. Η δυνατότητα αποθήκευσης φυσικού αερίου στη Βουλγαρία, πιθανόν με αμοιβαιότητα στη Ρεβιθούσα, απαλλάσσει την αποθήκευση φυσικού αερίου στην Ιταλία από πλευρά της Ελλάδας. Να πούμε ότι ο αγωγός Αλεξανδρούπολης πύργου πλέον, γιατί θα είναι ανάποδος, είναι εύκολο να κατασκευαστεί, γιατί οι μελέτες είναι έτοιμες. Δεν θα χρειαστούν δηλαδή 2 χρόνια μελέτες, υπογραφές χρειάζεται, φράγκα και φύγαμε. Το έργο του πετρελαιαγωγού Αλεξανδρούπολη Μπουργκάζ πλέον είναι σημαντικό. Έρχεται να συμπληρώσει τον αεριαγωγό IGB που μέσω της υπεράκτιας μονάδας αποϊγροποίησης στην Αλεξανδρούπολη μπορεί να τροφοδοτήσει με φυσικό αέριο την Ανατολική Ευρώπη μέχρι την Ουκρανία και Πολωνία
τις χώρες του Βίζεγκραντ και με παρακάμψεις δυτικά τη Σερβία, το Κωσυφοπαίδιο και τα Σκόπια. Κράτη που μέχρι 2 χρόνια πριν είχαν υψηλή ενεργειακή εξάρτηση από τη Ρωσία. Όντως, είναι τεράστιας σημασίας. Τα περισσότερα είναι σήμερα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με συνέπεια το έργο να συμβάλλει ουσιαστικά στην ασφάλεια του ενεργειακού εφοδιασμού τους. Το επιχείρημα της ασφάλειας ενεργειακού εφοδιασμού της Βουλγαρίας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης γενικότερα επικαλέστηκε παραδόξως και ο αναρμόδιος Τούρκος Υπουργός Ενέργειας Φατίχ Ντονμέζ στη διαδικασία υπογραφής συμφωνίας με την ασυνήθιστα μεγάλη διάρκεια 13 ετών συμφωνία μεταξύ της κρατικής βουλγαρικής εταιρείας Bulgar Gas και την κρατική τουρκική Botas. Ο Φατίχ Ντονμέζ, ο οποίος παίρνει από τη Ρωσία, λέει ότι εμείς θα σας δημιουργήσουμε ασφαλή ενεργειακό εφοδιασμό μέσω της Βουλγαρίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από πού φυσικό αέριο, αφού δεν έχεις? Ρώσικο θα δίνει και θα δουλεύει όλο τον κόσμο. Η συμφωνία προβλέπει ότι η Βουλγαρία θα διακινεί αέριο και LNG που θα προμηθεύεται από τη διεθνή αγορά μέχρι την ποσότητα 1,5 BCM ετησίως μέσα από το διασυνδεμένο σύστημα αεριαγωγών της Τουρκίας και τις 5 τερματικές μονάδες LNG. Είναι ενδιαφέρον ότι ο Φατίχ Ντονμέζ κατά το έγκυρο Argus Media δήλωσε ότι τα 5 τερματικά LNG, ιδιαιτέρως η υπεράκτια μονάδα από υγροποίησης που θα εγκατασταθεί στον κόλπο του Ξηρού, 50 χιλιόμετρα από την Αλεξανδρούπολη, θα συμβάλλει ιδιαιτέρως στην υλοποίηση της συμφωνίας. Ο προσωρινός Βούλγαρος Υπουργός Ενέργειας Ρόσεν Χριστόφ δήλωσε στο Reuters ότι με τη συμφωνία αυτή που κάναμε με την Τουρκία διασφαλίζουμε αγορά αερίου από τις παγκόσμιες αγορές και μεταφορά του μέσω Τουρκίας που μας εξυπηρετεί καλύτερα εφοδιαστικά. Καταλάβατε? Έρχονται εδώ υπογράφουν, αλλά λένε καλύτερα είναι με τους Τούρκους. Δηλαδή η Βουλγαρία θα λαμβάνει LNG συγχρόνως από τον σταθμό αεριοποίησης της Αλεξανδρούπολης και από τον διπλανό ανταγωνιστικό τουρκικό σταθμό στον κόλπο του Ξηρού. Εξετάζοντας τις ποσότητες που θα προμηθεύεται η Βουλγαρία, είναι γνωστό ότι οι ετήσιες ανάγκες της ανέρχονται σε περίπου 3 BCM, εκ των οποίων το 1 BCM καλύπτει βάση συμφωλαίου από τον διακρατικό αγωγό TAP, το 1,5 BCM από την Τουρκία με βάση την συμφωνία που προαναφέρθηκε και μένει το μισό BCM που μάλλον θα καλύπτεται από την Ελλάδα. Το Reuters, αναφερόμενο σε ενεργειακούς αναλυτές και στον πρώην πρέσβη της Βουλγαρίας στη Μόσχα, Ηλιάν Βασίλεφ, είχε επισημάνει ότι η συμφωνία προσφέρει εναλλακτικές έναντι της βεβαρημένης ρεβιθούσας, ωστόσο ενέχει τον κίνδυνο να προμηθεύεται η Βουλγαρία με ταμφιεσμένο ρωσικό αέριο μέσω της τουρκικής κρατικής Botas. Εντάξει, ο Βούλγαρος πρέσβης το λέει. Απαντώντας, ο προσωρινός Βούλγαρος Υπουργός Ενέργειας Ροσέν Χριστόφ είχε δηλώσει ότι η Βουλγαρία δεν μπορεί να ελέγξει ποιο φυσικό αέριο εισέρχεται στη χώρα μέσω Τουρκίας. Ωστόσο η Σόφια θα βεβαιωθεί ότι δεν αγοράζει ρωσικό LNG. Πώς να το αγοράσει, αφού απαγορεύεται, είναι στις κυρώσεις. Εκεί θα γίνει η κομπίνα, μαθεμένη είναι αυτή από εκεί μεριά, εννοώ από τους Τούρκους. Εν κατακλείδη, η υπογραφή 2 μνημονίων είναι θετικό γεγονός, ενώ 2 μνημόνια με την Ελλάδα. Αν οι κυβερνήσεις που θα προκύψουν από τις εκλογές της Δευτέρας Απριλίου στη Βουλγαρία και την Άνοιξη στην Ελλάδα θα εξακολουθήσουν να τα στηρίζουν. Ωστόσο, δεν πρέπει να ωρεοποιείται η εικόνα. Αναγνωρίζω ότι το έκανα και εγώ. Εγώ νόμιζα ότι πιάσαμε τον τέτοιο από τα τέτοια, έτσι. Δεν είναι έτσι. Η Βουλγαρία για τους δικούς της οικονομικούς λόγους προτίμησε να συνάψει σημαντική συμφωνία ενεργειακού εφοδιασμού μακράς διάρκειας με τρίτη χώρα, μη κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, απαξιώνοντας εν μέρει τον αγωγό IGB που τον εγκαινιάσαμε με τα βαΐων και κλάδων, που θα μεταφέρει στη Βουλγαρία κυρίως αζέρικο μέσω Τουρκίας αέριο από τον αγωγό TAP. Λοιπόν, αυτά όλοι μας πρέπει να προσέχουμε, πρέπει να διαβάζουμε σε βάθος τα τεκτενόμενα, τις εξελίξεις, αλλά και αυτά που γράφονται στον τύπο. Μπορεί κάποιοι εδώ στην Ελλάδα κυβερνητικοί να ήθελαν να δείξουν μια μεγάλη επιτυχία,
Τελικά άλλα λέει εδώ πέρα η κυρία, ο κύριος Μιχάλης Μυριάνθης στο φιλοκυβερνητικό liberal, έτσι, για να μην μας πούν τίποτα νεοδημοκράτες ότι πάμε να κάνουμε και δεν μας νοιάζουν αυτά. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα για να τελειώνουμε. Ο κύριος Δένδιας έδωσε μια συνέντευξη στα Νέα για αυτά που συμβαίνουν με την Τουρκία. Να δούμε ορισμένα πράγματα και να τα σχολιάσουμε όσο μπορούμε. Η αλλαγή τόνου εκ μέρους της Τουρκίας μετά από 3 χρόνια έντασης είναι ευπρόσδεκτη, αναφέρει ο Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Δένδιας. Επιτρέπει δε σχετική αισιοδοξία για το ενδεχόμενο μιας μετατόπισης από ένα αναθεωρητικό υπόδειγμα διμερών σχέσεων σε κλίμα καλής γειτονίας που θα διέπεται από σεβασμό σε θεμελιώδες αρχές του διεθνούς δικαίου και θα διασφαλίζει συνθήκες ειρήνης και σταθερότητας στην ευρύτερη περιοχή μας. Τώρα λέει η αλλαγή τόνου εκ μέρους της Τουρκίας. Η αλλαγή τόνου προήλθε από την Ελλάδα και υποχρεώσαμε την Τουρκία. Για να μην τρελαινόμαστε, έτσι. Είναι παραπλανητικό αυτό. Δεν υπήρχε από την Τουρκία αλλαγή τόνου. Άλλωστε, εξ όσων πληροφορούμε, στέλνει στα κατεχόμενα σεισμόπληκτους. Μια ενέργεια εναντίον της Κύπρου και εναντίον της Ελλάδας είναι αυτή. Γιατί ορισμένοι στο Υπουργείο Εξωτερικών ξέχασαν ότι η Ελλάδα είναι εγγυήτρια δύναμη. Το ξέχασαν, από το 1974 και μετά το έχουν ξεχάσει. Λοιπόν, προσθέτει δε ο Δένδιας, δεν θα πρέπει να λησμονούμε ότι βρισκόμαστε πάντα σε ένα σύνθετο περιφερειακό περιβάλλον και σε περίοδο πολιτικών εξελίξεων στο εσωτερικό της Τουρκίας εν ώψη της επικείμενης εκλογικής αναμέτρησης. Οπωσδήποτε η ύφεση στην ένταση που μέχρι πρότινος χαρακτήριζε την τουρκική ρητορική μπορεί να αξιοποιηθεί για τη διαμόρφωση ενός νέου πλαισίου προσέγγισης. Αυτό λογικό είναι. Όντως υπάρχει ύφεση γιατί έχουν εσωστρέφεια τα δικά τους προβλήματα. Δεν θα κάνουν τώρα. Ο κύριος Δένδιας υπογραμμίζει ότι δεν μπορούμε να συσχετίσουμε τη βοήθεια της Ελλάδας προς το δοκιμαζόμενο τουρκικό λαό με οποιασδήποτε γεωπολιτικές εξελίξεις είτε με οποιαδήποτε προσπάθεια ή διαφορά. Σωστό, εμείς κάναμε το καθήκον μας εκεί. Βοηθήσαμε πολίτες, ανθρώπους βοηθήσαμε. Ούτε Τούρκους, ούτε Σύριους, ανθρώπους. Χωρίς να βλέπουμε ταυτότητα, εθνική ή θρησκευτική, ούτε κράτος. Δυστυχώς, εδώ κάναμε το λάθος, είδαμε το ένα κράτος και δεν είδαμε το άλλο. Αφήστε τώρα τις δικαιολογίες που λέτε στείλαμε για τη Συρία. Αυτά να τα πουλάτε αλλού. Λοιπόν, οπωσδήποτε συγκρατώ με προσοχή τη δήλωση του ομολόγου μου, του φίλου Μευλούτ Τσαβούσογλου, ο οποίος εξέφρασε την ελπίδα ότι θα καταβληθούν προσπάθειες για την επίλυση των διαφορών μας, υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ μέσω διαλόγου. Τώρα πάλι πάει να μας δουλέψει εδώ πέρα ο κύριος Δένδιας. Μα μόνιμη ήταν η θέση της Τουρκίας για διάλογο. Όχι στο Διεθνές Δικαστήριο, όχι στο Διεθνές Δίκαιο, διάλογο. Τι άλλαξε? Πάλι δουλευόμαστε. Πάλι δουλεύουμε τον κόσμο. Όπως υπενθυμίζει ο κύριος Δένδιας, στους σεισμούς της 6 Φεβρουαρίου η Τουρκία βρίσκεται αντιμέτωπη μετά τους σεισμούς με μια πρωτοφανή καταστροφή, τις οποίες οι συνέπειες ακόμα δεν έχουν αποτυπωθεί σε όλη την έκταση. Σωστό. Η παρουσία του ίδιου στην Τουρκία, η πρώτη Ευρωπαίου Υπουργείου Εξωτερικών μετά από τους καταστροφικούς σεισμούς, απορρέει από την αυτονόητη θέλησή μας να εκδηλώσουμε την αμέριστη συμπαράσταση, την αλληλεγγύη της Ελλάδας στον τουρκικό λαό και να διαβεβαιώσουμε για την ειλικρινή πρόθεσή μας να συνεχιστεί με κάθε τρόπο η παροχή βοήθειας σε διμερές επίπεδο και με την ιδιότητα της Ελλάδας ως κράτους μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δικαιολογείται γιατί πήγε στην Τουρκία. Διπλωμάτες σε ενεργεία του Υπουργείου Εξωτερικών λένε ήταν αχρίαστο, ήταν εκ του περισσού. Τώρα από αυτό η δικαιολογία που λέει θα μπορούσε όλα αυτά με μία δήλωση να τα κάνει χωρίς να πάει εκεί και αυτές τις αγκαλιές και τα φιλιά. Σε αυτό το ζωφερό κλίμα, σημειώνει, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών τον υποδέχθηκε με ιδιαίτερη εγκαρδιότητα, εξέφρασε ευγνωμοσύνη προς την ελληνική κυβέρνηση, σωστό είναι αυτό, τον Έλληνα Πρωθυπουργό, τον ελληνικό λαό και επιφύλαξε απεριόριστους επένους για το έργο των νέων διασωστών. Όλα αυτά είναι σωστά. Εξίσου θερμές και ανθρώπινες είναι και οι αυθόρμητες εκδηλώσεις Τούρκων πολιτών. Περιέβαλαν με εμπιστοσύνη τους Έλληνες διασώστες και έσπευσαν να ζητήσουν τη βοήθειά τους, ενώ εξέφρασαν την ευγνωμοσύνη τους με συγκινητικά μηνύματα σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Λοιπόν, αυτά έχουμε με τον κύριο Δένδια. Σε γενικές γραμμές αυτή είναι η συνέντευξή του. Δεν θα πρέπει να έχουμε μεγάλες προσδοκίες. Στην αυριανή εκπομπή σας έχω πού θα κινηθεί η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας και τι πρέπει να κάνει η Ελλάδα. Προς στιγμήν για απόψε αυτά είχαμε να πούμε. Εύχομαι ένα καλό Σαββατόβραδο σε όλους.
Απόψε είναι ψυχοσάββατο. Για όσους έχουν χάσει πατέρα και μάνα και ξέρουν τι σημαίνει αυτό, και φυσικά για όλους τους συγγενείς που έχασαν, ελπίζω να έδωσαν πρόσφορο ή κόλληβα σήμερα στην εκκλησία, να τους δώσαμε τους χαιρετισμούς μας. Λοιπόν, αιωνία η μνήμη όλων των πατεράδων, των μανάδων, των παππούδων, των γιαγιάδων, των αδερφών όσοι έχασαν αδερφούς. Λοιπόν, καληνύχτα.